Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω παρέα με το Scrooge πώς να φτιάξετε ένα πεντανόστιμο γεμιστό κοτόπουλο για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Προμηθευτείτε όλα τα υλικά που χρειάζεστε για τη συνταγή σας στο Scrooge την ώρα που εσείς θα επιλέξετε. Η γέμιση για το γεμιστό κοτόπουλο μπορεί να γίνει με διάφορα υλικά ανάλογα τις προτιμήσεις σας. Εγώ θα σας δείξω τη δική μου εκδοχή. Οπότε θα χρειαστώ ένα τηγάνι, λίγο ελαιόλαδο, το κρεμμύδι, σκόρδο, γαντάκι, θα ψιλοκόψω τα σηκωτάκια από το κοτόπουλο και τα σηκωτάκια μέσα, το κοκκουνάρι, τις σταφίδες, θα κόψω τα βρασμένα κάστανα μέσα και αυτά, λίγο άνηθο, λίγο πιπέρι, μία πρέζα αλάτι. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω το βρασμένο μου το ρύζι, πρέπει να κρατάει λίγο, δεν το θέλουμε τελείως βρασμένο, οπότε και αυτό μέσα. Και τέλος θα ρίξω το ζωμό κότας, φυσικά εσείς μπορείτε να βάλετε ζωμό λαχανικών. Θα το φέρω 2-3 βόλτες και η γέμισή μας είναι έτοιμη. Για την επάλυψη θα χρειαστούμε βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου, θα ψιλοκόψω λίγο δεδρολίβανο, λίγο θυμάρι, μία πρέζα αλάτι και τα ανακατεύουμε όλα μαζί. Έχω φορέσει γαντάκι και έχω επιλέξει μια κότα 2 με 2.200 και τώρα πάμε να αλατίσουμε πάρα πολύ καλά. Βάζουμε μπόλικο αλατάκι μέσα, δεν το λυπόμαστε, και εξωτερικά. Πολύ ωραία, και τώρα θα γυρίσω την κότα, το στήθος να είναι από την επάνω μεριά και εδώ τώρα θα ανασηκώσω λίγο την πέτσα και με τα δάχτυλά μας θα κάνω θήκες. Βλέπετε, να ξεκολλήσει η πέτσα από το κρέας, έτσι πάρα πολύ καλά, και από εδώ έχει μια μεμβράνη από το μπούτι, οπότε βλέπετε πως περνάει το δάχτυλό μου. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να βάλω το βούτυρο που έχω αρωματίσει. Οπότε παίρνω μια μικρή ποσότητα και τη σμπρώχνω μέσα στη θήκη που κάναμε. Και από την άλλη μεριά. Αυτό θα μας δώσει και γεύση και δεν θα στεγνώσει και το κοτόπουλο. Και φυσικά θα κάνει και μια special πέτσα τραγανή. Θα χρειαστώ μια γάστρα για να βάλω το κοτόπουλο και να το γεμίσουμε. Οπότε, μέσα στη γάστρα και προσεκτικά θα γεμίσουμε το κοτόπουλο. Λίγο ακόμα για να μπορέσει κιόλας να κλείσει εύκολα. Νομίζω είμαστε μια χαρά. Εδώ πέρα ανασηκώνουμε λίγο τις δύο άκρες και τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι να πιάσουμε εδώ την πέτσα με οδοντογλυφίδες. Και την τελευταία και είμαστε έτοιμοι. Και τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι να δέσουμε τα πόδια με ένα σπάγκο μαγειρέματος. Κάνουμε ένα κόμπο εδώ. Ξανά άλλο ένα κόμπο. Και τώρα δένουμε σφιχτά τα πόδια εδώ και είμαστε έτοιμοι. Και την κότα τη βάζουμε με το στήθος προς τα επάνω και θα βάλουμε και την υπόλοιπη γέμιση γύρω γύρω. Θα κόψουμε 2 μέτρια καρότα σε ροδέλες και τέλος θα ρίξω 200 γραμμάρια νερό. Θα σκεπάσω το κοτόπουλο με 2 ελαδόκολλες, κλείνουμε πάρα πολύ καλά. Θα κλείσω με το καπάκι της γάστρας και θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 190 βαθμούς για περίπου 2 ώρες και 20 λεπτά. Απλά στις 2 ώρες βγάζω το καπάκι και τις ελαδόκολλες και θα τα αφήσουμε ακόμα 20 λεπτά για να μας ξεροψηθεί η κότα. Για να σας διευκολύνω, εδώ σας έχω συγκεντρωμένα όλα τα υλικά για τη συνταγή που αγόρασα μέσω Scrooge. Το κοτόπουλό μας είναι έτοιμο. Πάμε να το βγάλουμε. Μυρωδιές. Κοιτάξτε εδώ τι κάναμε. Για να δούμε τι κάναμε.